Λοιπόν, φτάσαμε και στις προκλήσεις Part 3. Μην ξεχνόμαστε like και subscribe. Πάμε να δούμε τι γράψατε. Λοιπόν, Άγγελος, σε προκαλώ να πιεις μια κούπα ούζο με νερούφι. Δεν το κάνω. Δεύτερη, σε προκαλώ να ρίξεις 3 αυγά στη μάπα σου, μετά να ρίξεις αλεύρι χωρίς να τα σκουπίσεις για τις επόμενες 3 προκλήσεις. Φίλε, πάμε με το αλεύρι τουλάχιστον, αυγά δεν έχω. Πάμε αλευράκι καλό. Έλα λίγο εδώ καμεραμάν, πάρε λίγο αλεύρι. Πάρουμε το αλευράκι, κάνουμε και διαφήμιση. Αλευράκι, καλό, Τι μάπα. Το βλέπετε το αλευράκι. Έλα λίγο πιο εδώ γιατί δεν φαίνεται. Εδώ το αλευράκι. Πάμε. Πρώτη. Δείξε λίγο πιο εδώ, Πρώτο, Για να δω πώς είμαι. Μαλάκα, πάλι σκατά έγινε. Δεύτερη κουτάλια. Να βάλουμε και λίγο make-up και ρούζ. Τώρα, ευχαριστηθήκατε. Πάμε. Μαλάκα, σαν αρχίδι. Τώρα εγώ πρέπει να μείνω έτσι για 3 προκλήσεις, Οκ. Έχω γίνει σκατά στο μεταξύ. Πάμε. Τρίτη πρόκληση. Ωραία, σε προκαλώ. Μισώ τα μάτια μου λίγο, παιδιά. Δεν μου έχω γίνει. Σε προκαλώ να φωνάξεις πολύ δυνατά και χωρίς την μπλούζα γαμώ το γάβρο. Δεν λέω γαμώ το γάβρο, λέω γαμώ το βάζελο. Με βλέπετε, θα τρέξω και θα πω γαμώ το γάβρο, το βάζελο. Γαμώ το γάβρο, γαμώ το βάζελο. Σαπούρα. Πάμε. Έχουν περάσει 2, μετράω και τις επόμενες. Λοιπόν, πάμε άλλη πρόκληση. Σε προκαλώ να χώσεις μια μπουνιά στον τοίχο και να τρογουδάς της Whitney Houston, το We They Love Me. Πάμε να δούμε πάλι. Λοιπόν, με βλέπετε, θα χώσω εδώ μια μπουνιά και θα τραγουδάω. Με τα 3. 1, 2, 3. And yeah, we love you how we do. Πάμε. Εντάξει, πέρασαν 3 προκλήσεις, μπορώ να το βγάλω. Το ευχαριστήθηκες? Πάμε να το βγάλουμε. Εντάξει, ευχαριστήθηκες? Πολύ καλά, Ωραία, πάμε στην επόμενη πρόκληση. Καλά, είσαι ηλίθιος, η ηλίθεια αυτό που το έγραψε. Σε προκαλώ να πιείς ένα μπουκαλάκι λάδι. Τι λέει ρε φίλε, δεν το κάνω, όχι. Το κάνω. Σε προκαλώ, πάμε στην επόμενη, σε προκαλώ να φας μια κουταλιά ζάχαρη. Αυτό το έκανα χθες, γιατί δεν το ξανακάνω σήμερα. Άλλη πρόκληση. Σε προκαλώ να κοπανίσεις το κεφάλι σου σε μια πόρτα και να κάνεις λίγο τον Κινέζο, σαν το Μάνο. Εντάξει ρε παιδιά, δεν είμαστε φλόροι, να δείτε ότι δεν είμαι φλόρος τώρα. Πάμε να δούμε, δεν είμαστε φλόροι εμείς τώρα. Να κοπανίσουμε, είχαμε το αλεύρι, να κοπανίσουμε τώρα το κεφάλι μας κάπου. Εντάξει ρε παιδιά, δεν είμαστε, να το κάνουμε κι αυτό. Βλέπετε. Εντάξει, ευχαριστηθήκατε γι' αυτό. Εντάξει, ευχαριστημένοι.
για όλα αυτά. Μια χαρά, καλύτερα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Εντάξει, άμα σας άρεσε κάντε ένα like γαμώτο, ένα subscribe. Λοιπόν, περιμένετε γιατί μου στείλανε και άλλη μια πρόκληση να κάνω. Σε προκαλώ να σπάσεις ένα αυγό. Ρε παιδιά, δεν έχω αυγό σας είπα. Έλεος, μου το ζήτησαν πριν. Αυτό ήταν το βιντεάκι ρε παιδιά. Ευχαριστώ για όλα αυτά. Κάντε ένα like και ένα subscribe ρε γαμώτο. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Κάντε ένα like. Να δείτε ότι δεν είμαστε φλόροι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Τα λέμε. Goodbye. Και θέλω να μου πείτε στα comments κάτω αν θέλετε να συνεχίσω τις προκλήσεις. Γίνετε λίγο δημιουργικοί. Goodbye.